Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Μπροστά από τον Τουρέ. Έλα ρε Αλεξάνδρα, πού είναι η πύριζα? Σταμάτα μωρέ. Κωστή πύριζα. Γεια. Έλα παπά μου. Είδες ρε Κατερίνα μου. Είδες. Όλα γίνονται. Μόνο του Σπανού τα γένια δεν γίνονται. Τη γλιτώσαμε, ούτε του παπά με το πεις. Το έδωσε. Ναι, το έδωσε. Κοίτα και λίγο πίσω από την πλάτη σου ρε, κορόιδο σε πιάσανε ρε. Δεν γλιτώσαμε. Άβρα μου. Η Αλεξάνδρα, ρε, Μπαρσελόνα. Ποιος? Αγάπη μου. Ο Περικλής. Ο Περικλής είναι. Κάτσε κύριος, είναι άγκρι ρε. Πατήσεις ρε. Αλεξανδράκη, πού είσαι αγάπη μου? Τι θες ρε? Τι θες, σε μένα θες. Την κόρη σου θέλω μπαμπά. Μπαμπάκια! Όχι, εδώ θα κάτσει. Σε κατέβω, θες να κατέβω εγώ. Κάτσε καλέ, μην Να κάνεις σηκωθεί έτσι. να φύγει, εξαιτίας του είμαστε χρεωμένοι μέχρι εδώ. Τι? Μαμά πες του κάτι. Τι να του πω παιδάκι, δεν τον είδες πως τον έκανες. Παπά μου άσε με μένα. Φέρτε μου μωρέ να Είσαι πάρω ένα βέβαια, μαχαίρι, κύριε, φέρτε μου να άσε πάρω εσύ, κάτι. Παπά μου άσε με μένα πάω εγώ. Εσύ γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Μου άσε με μια φορά σαν άντρα, σχόλεσαι, πετάγεσαι σαν την Μα πετάγομαι καλέ, εσύ πετάγεσαι. Σαν τον τρελό κάνεις. είναι. Αλεξανδρούκο. Η Άντζελα. Αλλά είναι το βελός. In Deutschland die κάνουν ποτέ έτσι. Gute Nacht. Το έφαγε από κάτω το φιστίκι ο πινάλας. Ούρε! Πώς αγάπη μου? Το ξέρεις, είσαι γελίος. Το ξέρω πως είμαι γελίος και μ' αρέσει που είμαι γελίος γιατί σ' αγαπάω ρε. Σταμάτα. Σ' αγαπάω. Έλα, μπες μέσα. Την αγαπάω! Σταμάτα, μπες μέσα. Ωραία Ηλία. Άσε με. Νιώσατε, ή θα βγω έξω να το σπάσω το τροχόσπιτο. Όχι αγόρι μου, καθάρισα εγώ γιατί σε είδα έτσι πολύ νευρικό και λέω κάτσε μην γίνει κανένα φωνικό. Δεν είσαι στα καλά σου. Στα πολύ καλά μου είμαι. Θέλω πίσω τη γυναίκα μου και το παιδί μου. Πίσω που ρε εσύ Περικλής, στο τροχόσπιτο. Ναι. Θα μεγαλώσει εδώ μέσα το παιδί μου. Γιατί? Γιατί τι έχει εδώ μέσα? Του λείπει κάτι? Και ντουλαπάκι έχει, και ψυγιάκι, και κουζινίτσα, και... κρεβατάκι. Έλα. Τζακούζι. Δεν έχει τζακούζι. Δεν έχει. Όχι. Θα βάλουμε. Πώς να σου το πω για να το καταλάβεις. Απλά. Ναι. Εσύ και εγώ χωρίζουμε. Ναι. Άκου τώρα. Έχω μια καινούργια ιδέα για μια καινούργια επιχείρηση. Όχι, αυτό είναι πολύ καλό. Άκου, θα δεις. Λοιπόν, εγώ θα είμαι courier με ποδήλατο. Θα παραδίδω πακέτα, έγγραφα, θα πληρώνω λογαριασμούς, θα τα κάνω όλα γρήγορα και αποτελεσματικά. Έτσι γρήγορα και αποτελεσματικά μπορείς να εξαφανιστείς από τη ζωή μας πριν γίνει ο μπαμπάς συγκράτητος. Άρε Κυριλία, πάλι ο Κυριλίας ανάμεσά μας. Πόλεμο θέλει. Πόλεμο θα έχει. Τέλεια. Και μείνε στα χαρακόμματα, σε παρακαλώ πολύ. Από εδώ μην ξανάρθεις. Εσύ, στα χαρακόμματα εγώ. Ναι. Και πώς θα ζήσω? Εμένα μου λείψες. Πώς θα ζήσω μακριά σου, ρε? Ναι. Μα... Ωραία. Θα με ξαναδείς. Στο δικηγόρο μου. Πού? Κάτσε. Πού? Θα σε πάρει για να υπογράψει την αίτηση διαζυγίου. Τι? Αλεξάνδρα, σ' αγαπάω, μ' ακούς? Σ' αγαπάω! Τι? Έγινε τίποτα? Όχι αγόρι μου, λυκνήσου, ελεύθερες. Τον Πάκο έπρεπε να πέσει, να τους το κάνουν λαμπόγιαλο το γήπεδο. Εντάξει, τσούξαμε, πατέρα. 30 μέτρα από την εστία, το κοπανάει, χλακ, παίρνει όλα τα φάτσα και φλουπ, μέσα στο πλεχτό. Αυτό το παιδί 1000 χρόνια θα ζήσει. 1000 χρόνια. Συγγνώμη. Και αυτός ο μπαγλαμάς θα μου κάνει αλκοολικιά την κόρη τώρα. Και πού ακόμα.
Αυτό το συνηθίζετε. Να μπαίνετε ενώ κάποιος κάνει μπάνιο. Πολύ προχωρημένο σας βρίσκω. Συγγνώμη, δεν σε πρόσεξα. Είμαι εκνευρισμένος με τον ηλίθιο το γαμπρό μου και με την μπάρτσα. Να τρώει τέτοια γκολ. Και όταν εκνευρίζεσαι δεν βλέπεις. Δημήτρη, να το προσέξεις αυτό. Ναι, να βγαίνω εγώ τώρα. Ήρθα να πάρω να ξυριστώ, γιατί σου είχα πει ότι θα ξυρίζομαι το βράδυ, γιατί το πρωί έχει συμφόρηση εδώ. Ναι, φεύγω. Και ο γαμπρός σου, γιατί δεν είναι στη φυλακή αφού χρωστάει σε όλους. Αχα, κοίταξε να δεις πώς γίνεται στην Ελλάδα. Όταν χρωστάς δεξιά και αριστερά, δεν σε κλείνουν μέσα. Μόνο όσοι χρωστάνε λίγα μπαίνουν μέσα. Ξέρεις, όλοι οι μεγαλοχρεώστες είναι έξω. Μεγαλοχρεώστες, Δημήτρη. Ωραία λέξη είναι αυτή. Γεια. Παπα τη γαϊδούρα την πονηρή. Καλέ, αυτή έχει βάλει σχέδιο να μας διαλύσει. Ακούς εκεί. Γυμνή στο μπάνιο. Οι άνθρωποι γυμνοί είναι στο μπάνιο. Ο γιος σου τι δουλειά έχει εκεί πέρα μέσα, μου λες? Τι κάνει τσίου τσίου στα κεραμίδια. Το πουλί του γιού σου κάνει τσιου τσιου. Αν τα σηκωθεί να φύγει αυτή η φράου Άντζελα, δεν μας έφτανε μονάχα ο Περικλής. Ακούς εκεί. Την αντροχωρίστρα, την ύπουλη. Καλέ, αυτή δεν θα αφήσει τίποτα όρθιο να μου το θυμηθείς. Μια βοήθεια τη ζητήσαμε και θα μας. Δεν το λέω, με το θυμηθείς και δεν έχω καθόλου όρεξη απόψε. Ποιο αγάπη μου, ποιο λες? Άστο. Μωρά, σήκα εγώ τα λεφτά τώρα, τη τα τρίψω στη μούρα, σου πω εγώ τι θα μας κάνει. Επειδή όμως δεν το βλέπω να έρχεται σύντομα αυτό, ας τη στείλουμε από εκεί που ήρθε, στο σπίτι της. Και την άλλη την κριτικιά. Αυτή να την πάρει τηλέφωνο, να την πει να γυρίσει τον άντρα της. Βέβαια, κυρά μου, πού τον αφήνεις 2 μέτρα λεβέντη. Διότι πολύ ψηλά τον έχει σηκώσει τον πύχη για το Δημητράκη και εσύ. Μωρέ, κάτσε να ξημερώσει και σου λέω εγώ. Μια που θα σηκωθεί λεγάμενη και μια που θα φύγει. Τι θα φύγει δηλαδή? Έφυγε κιόλας. Άστο αυτό τώρα, έλα να λίγο να σε κάνω έτσι. Άστο, βάλτε το. Όχι, Παναγία μου, όχι, Παναγία μου. Α, όχι, άμα δεν θες. Όχι, άμα δεν θες, εντάξει, νόμιζα ήθελες γι' αυτό. Άντε τότε. Ω, Θεέ μου. Ω, Θεέ μου. Τι παιδί είσαι εσύ? Άξι και ξερός. Με τρόμαξες! Τι κάνεις, παιδί μου, εκεί? Φωνητικά. Cyber sex, μωρέ, στον υπολογιστή. Τι θες? Λοιπόν, άκου να δεις, σου έχω αποστολή. Τι αποστολή? Θα πας απάνω στην Ευρωπαία. Θα της πεις ότι κάνουμε απολύμανση εδώ μέσα γιατί έχουμε γεμίσει ποντίκια. Ποντίκια! Ψέματα, καλέ. Θα πεις ότι θα έρθει ένα συνεργείο με χημικά για να μας κάνει απολύμανση και πρέπει να φύγουμε όλοι από εδώ. Καλά, εντάξει, περίμενε. Να τον χαιρετήσω τον άνθρωπο, να κάνω ένα escape. Άντε. Μαμά. Τι είναι, καλέ? Μαμά, τρέχα. Τι? Η Άντζελά μου φλέγεται. Απαπάει φλεγόμενη βάτος. Τι θα κάνουμε τώρα, έχει πυρετό, έχει 40 τουλάχιστον. Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, ευχέλαιο, παιδί μου, θα κάνουμε. Θα πάρω τον Πάπα Βασίλειο να έρθει να μας κάνει ένα ευχέλαιο. Γιατί κάποιος μας έχει γλωσσοφάει εδώ μέσα. Εσύ, σε παρακαλώ, φέρε ένα θερμόμετρο πάνω. Και γρήγορα. Άλλε μεν βουλέ ανθρώπου, άλλα δε Θεός και Λέβη. Άλλα ντάλα της Παρασκευής στο γάλα. Το κεφάλι. Τι λέει, βρε παιδί μου, δεν βλέπω. Τι δες? 39 και 5. 39 και 5. Α, παπά, κάτσε στην άκρη, δε ηλία μου, για να δω κι εγώ. Καίει αυτή. Να φέρω γιατρό. Τι έπαθε τώρα, καημένη, τι έπαθε? Δηλητηρίαση, δάγκωσε τη γλώσσα της μάλλον. Oh my god, το κεφάλι μου. Σας το είπα εγώ, από το κεφάλι βρωμάει το ψάρι. Βρε, Λουκία μου, κάτσε στην άκρη, δε ηλία. Πήγαινε, φέρε αντιπυρετικά και την αντιβίωση. Νάι, θέλω γιατρούς, τους καλύτερους επιστήμονες. Κωστή, σε παρακαλώ, Ich will der best. Τι είπε, παπά? Να φέρουμε ανταλλακτικά από τη Γερμανία, λέει. Μαμά, τι είπε? Είπε ότι εάν δεν τους βρούμε γιατρό θα μας αυξήσει τη δόση. Τι ρωτάς τη μάνα σου και τον πατέρα σου, Γερμανοί είμαστε, ρε? Μα, πού είναι το θερμόμετρο, είμαι άρρωστος και εγώ. Καλά κρασιά. Κάτσε στην άκρη, δε ηλία μου, για να δω. Α, παπά, καίει κι αυτός. Κόλλησε. Κόλλησε από ποιον? Τι, είναι κολλητικό, λες? Άντζελα, να πάρω το 166. Κάτσε, βρε ηλία μου, στην άκρη, ρωτάς την κοπέλα. Φέρ το θερμόμετρο να το βάλουμε πάλι.
Μαμά, θα γίνει καλά, δεν θα γίνει? Τι να σου πω, παιδάκι μου, δεν ξέρω. Τη Γερμανίδα είναι. Τι έγινε, τι έπαθε? Ήταν στην πανιέρα χωρίς λόγο και ανοιγόκλεινε στην πόρτα χωρίς λόγο και την πούγγες εδώ πέρα. Είμαι πάρα πολύ άρρωστος. Το ξέρω. Ευτυχώς που δεν είναι εδώ τα κορίτσια, η Ανούνα μου και η Αριάδνη, γιατί θα κολλούσανε. Ευτυχώς. Βρε, παιδιά, δεν την πάμε στο loft να ξεκουραστεί λιγάκι. Να μην εξαπλωθεί η γρίπη εδώ μέσα και μας ρίξει όλους κάτω. Πιο κάτω από ότι είμαστε, εννοώ. Με την πάω με το αυτοκίνητο, τίποτα δεν θα καταλάβει. Ούτε μία στο εκατομμύριο. Θα μείνει εδώ και θα τη φροντίζουμε εσύ, μαμά. Εδώ πέρα, σε αυτό το κρεβάτι, θα τους βάλετε και τους δύο, αφού είναι γρυπιασμένος και αδερφός μου. Νομίζω... Τι λέει κάτι. Ότι έχει 40 πυρετό, λέει. Πήγε, κάτσε στην άκρη. Έλα, παιδί μου. Έλα, παιδάκι. Έλα, παιδάκι, να πάμε μέσα στο δωμάτιο. Έλα να σε φροντίσει, Μανούλα. Κάνε στην άκρη, μαμά. Αχ, Ηλία μου, να της δώσω τα φάρμακά της. Κάνε λίγο στην άκρη. Έλα. Καλά, εντάξει. Άμα ενοχλώ, να φύγω. Καίγεσαι, αγάπη μου, καίγεσαι για πάρτι μου. Όλο το βράδυ αγκαλιά, με λαχτάρες και φιλιά. Ως το πρωί αρρώστησες για πάντα μαζί μου, κόλλησες. Δεν μου λες, παιδί μου, ηλίθιος είσαι. Γιατί ρε μπαμπά, δεν σκολάει καλά το κόλλησες, Εδώ μέσα πας να τη βγάλεις. Αν δεν θες να σπουδάσεις, θα πας να βρεις δουλειά. Δουλειά, βρες μου εσύ δουλειά και πάω. Κωστάκη, οι γυναίκες είτε αλλοδαπές είτε δικές μας, όσο μας θαυμάζουν υπάρχουν. Μόλις μας ξεπεράσουν, μαύρο φίδι που σέφαγε. Εμένα η Άντζελα με θαυμάζει. Της ανεβάζω πυρετό εγώ. Γι' αυτό σε θαυμάζει. Μόλις της πέσει ο πυρετός, τέλειωσες. Τέλειωσα. Εγώ τέλειωσα. Στην ηλικία σου, μπαμπά, εσύ τέλειωσες. Δεν είναι, η επικοινωνία εδώ μέσα δεν είναι over and out. Καίγεσαι, αγάπη μου, καίγεσαι για πάρτι μου. Όλο το βράδυ αγκαλιά, με λαχτάρες και φιλιά. Ως το πρωί αρρώστησες για πάντα μαζί μου, κόλλησες. Ναι, ευχαριστώ. Τι είναι αυτό, Παναγία? Τίποτα δεν λειτουργεί. Ούτε γιατροί, ούτε νοσοκομεία, ούτε φαρμακεία. Κρανίο τόπος. Δεν λες πάλι καλά που έχει μόνο γρίπη και όχι τίποτα χειρότερο. Ναι. Έλα, τελείωνα όμως, θα έρθει ο Ηλίας. Έλα, βόηθα όμως. Ότι θα καθόμουν μαζί με σένα να κάνω εγγραφές στα διπλά βιβλία, ούτε που το είχα φανταστεί. Έτσι σφίγγονται οι σχέσεις των ανθρώπων. Ναι. Φοβάμαι, μην τα βρει ο Ηλίας. Τι φοβάσαι, μωρέ, αφού τα κρύβω μαζί με τα σημικά της γιαγιάς. Θέλω να πάρω τηλέφωνο και αυτό το Χατζη Παπάρογλου. Χατζη Αλεξάνδρου. Αυτόν. Να ρωτήσω, πότε θα πληρωθώ? Θούμε. Γιατί αν δεν ήμουν εγώ θα τα έχεις γυρίσει πίσω τα βιβλία του, θυμάσαι? Ναι. Τι έσοδα είναι αυτά, καλή? Τι πουλάει αυτό σε αυτές? Τι μας νοιάζει, βρε, μας νοιάζει? Να σου πω, να του ζητήσεις να σου διπλασιάσει το μισθό σου. Εγώ λέω να του ζητήσω να μου τον τριπλασιάσει. Τι λεφτά είναι αυτά? Δεν θα φτωχύνει. Εδώ έξοδα. Θα αρχίσουν να πουλάμε σε αυτό το σπίτι. Ναι, γιατί έχετε και τα 1860 στις 28 του μηνός, σε λίγες μέρες δηλαδή, και τα 700 τα δικά μου, μην ξεχνιόμαστε. Το Ηλία στον κόσμο του, μην ξεχνιόμαστε. Αυτό ξαναπες το. Μιχαλάκη, κανέναν υπάλληλο θες? Μόνος μου το δουλεύω. Μόνος σου, δύο δουλειές ρε, στεγνοκαθαριστήρια. Εσύ να τα πλένεις, εγώ να τα στεγνώνω. Δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε εξωτερικό συνεργάτη, δηλαδή να μεταφέρω τους πελάτες στο εξωτερικό. Πελάτες χρειάζομαι, Ηλία μου. Όχι υπαλλήλους. Τηλέφωνο να σηκώνω. Στο τηλέφωνο. Έτσι. Ωραίο ρε γεια, αλλά αυτό είναι για τα φανάρια, όχι για το μανάβικο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είσαι χαμένος από χέρι, φίλε μου. Παίζω από 5 χρονών. Είμαι πρωταθλήτρια. Τη δέχομαι την πρόκλησή σου. Πες πρόκληση. Ο Χριστός και ο Απόστολος. Τι κάνετε εδώ μαζί? Παίζουμε αγόρασε και πούλα. Und ist gut. Πολύ καλός. Μόλις αγόρασε τις δελφούς. Εσύ να πας να αναρρώσεις μόνος σου στο δωμάτιό σου, άντε. Γιατί? Τουλάχιστον έτσι περνάει η ώρα μας. Ο Δημήτρης καλά είναι γεννημένος επιχειρηματίας. Εδώ έχει αγοράσει τη μισή Αθήνα. Καλά, και εσύ δεν πας πίσω. Καλά, μαμά μου κάνει κάτι κινήσεις πριν. Έκανε και κινήσεις. Σήκω. Στο δωμάτιό σου, εσύ και σήκωση να φας τη σούπα, άντε. Τι είναι ρε μαμά, είμαστε στο πιο κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού. Άντζελα μου, σου έγραψα ένα τραγούδι, θες να τα ακούσεις? Ναι, να τα ακούσεις, παιδάκι μου. Να, Κωστής, έχω τρομερό πονοκέφαλο. Ναι, κι εγώ. Για να αγοράζετε και να πουλάτε, μια χαρά είναι τα κεφάλια σας. Αν χάσω από σένα είναι η πρώτη φορά που χάνω σε αυτό το παιχνίδι και δεν θέλω καθόλου να το πάθω αυτό. Θα σε
σε σκίσω. Για να δούμε. Λέω να το βάλω πρώτο στο CD. Μπράβο, παιδί μου. 10.000 για το ψυχικό μου. 10.500. 10.650. Καλά, το λέω άλλη φορά. Όχι, παιδί μου, όχι. Τώρα θα το πεις. Πες το τραγουδάκι σου, αγάπη μου, πες το. Αλήθεια, μαμά. Ναι, μωρό μου. Καίγεσαι αγάπη μου, καίγεσαι για πάρτι μου. Όλο το βράδυ αγκαλιά, με λαχτάρες και φιλιά. Όλο το βράδυ αρρώστησες για πάντα μαζί μου. Κόλλησες. Μπράβο! Μπράβο, συγχαρητήρια, παιδί μου, μπράβο σου. Αγάπη μου, σου άρεσε? Κωστής, δεν πας παραπέρα μην κολλήσεις κι εσύ. Και να περάσει και από το λόφ να δεις αν είναι όλα εντάξει. Γιέν, όλο διαρρήξεις γίνονται σε αυτή την πόλη. Τράγεις. Λοιπόν, να ανακεφαλαιώσουμε το μάθημα. Λοιπόν, διαβάζω μέσα στο νερό το α, το β και το ρο. Ποιος διαβάζει μέσα στο νερό, τι είναι αυτά, ποιος τα γράφει αυτά? Ο Ελίτης. Α, πάω στο λόφτ εγώ. Το α, το β και το ρο. Ρο. Λοιπόν, συνεχίζω. Σου χτίσα μια Σαντορίνη με καμάρες και πορτιά. Να κολυμπάς σαν το λιθρίνι μες στη δροσερή φωτιά. Και το κρέας με το ρύζι, τι ωραία που μυρίζει. Μπαρμπαρίγου. Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα, να σου πω κάτι. Περίμενε. Για πες. Φωτογραφίζεις τα πόδια σου. Θέλω να δείξω την ανεξαρτησία των μελών μας. Πριν ανεξαρτητοποιηθεί ο εγκέφαλός μου, πες μου κάτι. Ο Ελίτης έχει γράψει τετράστιχα για ημερολόγια. Αυτός δεν είναι που έγραψε για ένα που πήγε στην Αλβανία και κάτι αυτό. Όχι, ήρθε. Έγραψε και την τρελή ροδιά και τον αγράμματο και την ωραία. Τι, ποιον, δεν το κατάλαβα αυτό με τον αγράμματο. Έργο του Ελίτη. Α. Κωστή, έχω ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Κι εγώ. Ο Ηλίας ο μικρός θέλει ξανά τον μπαμπά του και κάνει ό,τι μπορεί για να είμαστε μαζί. Και? Ο Ηλίας ο μεγάλος όμως παθαίνει εγκεφαλικό μόνο που τον ακούει και έχει δίκιο. Εσύ θες να είστε ξανά μαζί? Όχι. Μετά από ό,τι έκανε στην οικογένειά μου. Είναι βλάκας και ανεύθυνος και επιπόλαιος και... Και ανεξάντλητος σε ιδέες. Νομίζω σ' αγαπάει, αδερφούλα. Έτσι είναι η ζωή. Οι βλακίες πληρώνονται. Μη σου χαλάσω για τη δημιουργία τώρα, αλλά πες μου κάτι. Εμένα με θεωρείτε όχι και τόσο μορφωμένο? Παραμορφωμένος είσαι, αγόρι μου. Σε τόσες σχολές που πήγες. Ιχθυοκαλλιέργειας, προπονητής μπάσκετ, φυτικής παραγωγής, γραμματιακής υποστήριξης, ναυτοπρόσκοπος, λίγα ρώσικα, λίγα γερμανικά, λίγα κινέζικα. Κινέζικα, γιατί πήγες, παιδί μου, και ήταν και ακριβά. Και πώς θα πήγαινα εθελοντή στην Ολυμπιάδα του Πεκίνου? Θυμάσαι που κατέβαινες με τις μπουκάλες στην πισίνα σαν μπακαλιάρος? Ναι, αυτό το έκανα σε συνδυασμό με την εχθειοκαλλιέργεια. Μαμά, μου φωτογραφίζεις λίγο το δεξί μου χέρι? Ναι, παιδί μου, ναι. Το αριστερό πόδι το φωτογράφησες? Ναι. Α, εντάξει, για να έχουμε ολομέλεια. Ναι. Τι πατάω εδώ? Όλα είναι ένα ψέμα, όλα είναι μαύρο χάλι, όλα εκτός από εσένα. Κι βουτιές με το κεφάλι. Πού ήσουν, βρε Ηλία μου? Έβγαλε το σκύλο βόλτα. Αφού δεν έχουμε σκύλο. Α, γι' αυτό δεν μ' άκουγε. Α, Τι έγινε όσο έλειπα? πολλά. Παίξαμε, αγόραζε και πούλα, απαγγείλαμε λίτη. Ωραία. Ρε εσύ, σου έχω μια εκπληξούλα. Τι? Πάμε να δεις. Πάμε να δεις. Ωραία πράγματα. Κοίτα χάλια, κοίτα χάλια. Εντάξει, παίζανε και κουράστηκαν, τους πήρε ύπνος, μην το μεγαλοποιείς, άστο. Τι να σου πω κι εσένα, τι να σου πω? Ο Κωστής το έχει δει αυτό? Όχι, έφυγε για να μην το δει. Είναι ευαίσθητο το πουλάκι μου. Όλα τα καταλαβαίνει. Ζηλεύει και δεν το δείχνει. Αλεξάνδρα! Αλεξάνδρα! Έλα. Δεν την βρήκα έξω από την πόρτα. Ο καλός το χόντρινε. Θέλει να με κάνει να φοβηθώ. Να πάει να πνιγεί. Σκασίλα μου. Ωραία. Κωστή μου!
παιδιά. Ο Κωστάκης, ο γιος μου, το λουλούδι μου. Ναι. Θέλω να πάω λίγο στο δωμάτιό μου. Γιατί? Να ντυθώ, να δω τι κάνει η Άντζελα. Να σου πω, γιατί να πας ρε εσύ και να κολλήσεις, γιατί πας στις μαμάς και στον μπαμπά το δωμάτιο να ξεκουραστείς. Δεν θέλω να ξεκουραστώ. Να ντυθώ, θέλω να δω τι κάνει η Άντζελα. Κοιμάται, παιδάκι μου, τι να δεις τώρα που κοιμάται. Και μάλιστα κοιμάται μαζί και ο Δημήτρης, γιατί... Εσύ μας είχες πει, εσύ το είπες. για να μην εξαπλωθεί αυτή η αρρώστια, να τους βάλουμε στο ίδιο δωμάτιο. Κάτι σαν ένα αναρωτήριο, κατάλαβες. Δεν το έχεις πει, θυμάσαι που το έχεις πει. Ναι, εγώ το είπα. Ναι. Δεν θα κάνω θόρυβο, θα μπω σαν τον κλέφτη και θα πάρω τα πραγματάκια μου για τα φύγω. Δεν μ' αρέσει. Γιατί δεν σ' αρέσει, θα μπει σαν τον κλέφτη, θα πάρει τα πράγματά του και θα φύγει, δεν θα τους ενοχλήσει. Αυτό δεν μ' αρέσει. Αδερφός μου. Και είναι και άρρωστος, εντάξει, τι. Ρε Αλεξάνδρα. Μπαμπά μου, φτιάχνω χαλβάσι μυγδαλένιο σε 8 γεύσεις. Με κανέλα, με μήλο, με βούτυρο, με λάδι, με μαρμελάδα φράουλα, με κιδόνι, με μοσχοκάρεδο και γλυκό τριαντάφυλλο. Κατάλαβα, τίποτα δεν άφησες στα ντουλάπια. Να μου φύγουν λίγο τα νεύρα. Και να έρθουν στη μάνα σου. Πες μου, τι είναι αυτό. Α, αυτό το έφερε ο Κωστής, μη δίνει σημασία. Ο Κωστής. Μα τελικά έχει δίκιο η μάνα σου, πολύ ευαίσθητο παιδί. Έχει όλα τα κακά του κόσμου. Χαζός, επιπόλαιος, ευαίσθητος, ρομαντικός, βλάκας. Και τι είναι λόγος αυτός, δηλαδή στην πρώτη δυσκολία να πάει να φουντάρει με κοτρώνα και με σκηνή, που θα απευθύνει στο συντριβάνι. Μωρέ καημένος θέλει να αποδείξει ότι αξίζει, αλλά συνέχεια την πατάει. Βέβαια, γιατί ο μεγάλος πάντα ήταν πιο συγκεντρωμένος, πιο μελετηρός. Τι? Αλεξάνδρα, πρέπει να το βοηθήσουμε. Καλέ, τι λες, πώς σου ήρθε αυτό τώρα, εσύ ούτε να τον δεις δεν θέλεις. Τόσα χρόνια στη δουλειά δεν σας ξέρω καθόλου, έχει δίκιο η μάνα σας τελικά. Καθόλου δεν σας ξέρω. Ναι, μπαμπά χαλάρωσε. Αυτά τα έφερε για να εκβιάσει την κατάσταση. Ή είσαι μαζί μου ή αυτοκτονώ, ξέρεις τώρα. Αλεξάνδρα, πρέπει να το βοηθήσουμε. Πρέπει να του μιλήσει κι εσύ. Μα θα πάρει θάρρος. Αυτό θέλουμε, ρε. Να πάρει θάρρος, να σταθεί στα πόδια του. Αχ, αλήθεια, μπαμπά μου. Είσαι τελικά τόσο ψυχούλα, τόσο καλός άνθρωπος. Γιατί, ρε, τι ιδέα έχεις για τον πατέρα σου, δηλαδή. Δηλαδή να πάω να του μιλήσω, να κρατήσω όμως και μια απόσταση, Τι αποστάσεις, παιδί μου. Τώρα δεν είναι εποχές για αποστάσεις από τους ανθρώπους που αγαπάμε. Μπαμπά. Ναι, αγόρι μου. Θα βγω με τα παιδιά. Να βγεις. Παίζει κανένα δεκάρικο. Δεν έχω ρεστά. Τι θα τα κάνω τα ρεστά, ρε. Να βγεις με τους φίλους, να διασκεδάσεις. Να διασκεδάσεις. Πάω να ντυθώ. Δεν το πιστεύει, Περικλής μου, ότι άλλαξε έτσι. Όταν σκέφτεσαι και τον αγαπάς. Ποιος? Ο Περικλής. Του Περικλή είναι αυτό, ρε. Το δεκάρικο. Τα ρέστα. Κωστή! Κωστή, το δεκάρικο! Κωστάκι! Κωστάκι! Παπα, τι μαυροχάλι είναι αυτό, καλέ. Ποιος τα έκανε όλα αυτά, τι είναι εδώ. Τι χαλβάδες είναι αυτοί, που είμαστε στα Φάρσαλα. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Και αυτή η Λουκία δεν μπορούσε να τα μαζέψει. Θα θέλει και λεφτά στο τέλος του μήνα, τρομάρα της. Όχι, ήρθε και το τέλος του μήνα, ο Θεός και η ψυχή μας. Ρε Κατερίνα μου. Ναι, Ηλία μου. Τα σημαίνια μαχαιροπύρουνα της γιαγιάς. Τι έχουν? Εκείνα τα 120 μαχαιράκια πυρούνα. Ναι, τα ξέρω, τα θυμάμαι, ναι. Τι? Θα σκοτώσουμε, να τα πουλήσουμε. Α! Μην την κοιτάς τη Γερμανίδα τόσο φιλική. Όταν θα έρθει η ώρα της δόσης που δεν θα έχουμε να τη δώσουμε, δεν θα είναι τόσο φιλική. Όχι, Ηλία μου. Αυτά δεν θα τα πουλήσουμε. Αυτά έχουν συναισθηματική αξία. Τι συναισθηματική αξία έχουν? Της δικιάς μου της γιαγιάς είναι, που δεν τη χώνευες κιόλας. Τη λάτρευα τη γιαγιά σου. Τι γιαγιά μου? Ποια, τη δικιά μου τη γιαγιά. Άκου να δεις, ούτε που να το σκέφτεσαι. Και μόνο που το πες, με έχουν πιάσει τα νεύρα μου. Να δούμε τι νεύρα θα σε πιάσουν όταν θα σηκωθούμε να φύγουμε από εδώ, να πάμε να ζήσουμε στην Κρήτη, στους συμπέθερους. Γιατί μόνο εκεί θα μπορούμε να πάμε. Εγώ θα τα βρω και το επανάλυση εσύ ό,τι θες. Χαλάκια, μυρουνάκια, μαχαιράκια. Ελάτε εδώ, σας έχω. Ένατε, πείτε μου. Τι βιβλία είναι αυτά? Δικά μου βιβλία είναι. Χατζη Αλεξάνδρου.
Ματίνα, Σαμπρίνα, Κατίνα. Αμάν βρε Ηλία μου, φαγώθηκες βρε. Όταν σου μπει κάτι στο κεφάλι. Τι άνθρωπος είσαι εσύ. Τι είναι αυτά, αγάπη μου? Τι είναι αυτά. Είναι μια δεύτερη δουλειά. Γιατί είχαμε και πρώτη για να έχουμε και δεύτερη. Και τι δουλειά είναι αυτή που κρύβουμε τα βιβλία τρίτης κατηγορίας στα σημικά της γιαγιάς? Κοίταξε να δεις Ηλία μου. Τώρα με τα καινούργια μέτρα οι επιχειρηματίες φορτώθηκαν πάρα πολλά. Έξτρες φορές πάνω στο τζίρο. Περαιώσεις πάνω στο τζίρο. Για να μην τον δείχνουν όλο τον τζίρο, τον κρύβουν τον τζίρο. Και πώς σε βρήκε εσένα αυτός ο επιχειρηματίας ο Χατζη Παπάρας? Δεν με βρήκε, τον βρήκα. Από την εφημερίδα. Δίνει καλά λεφτά. Ξέρεις γιατί δίνει καλά λεφτά? Γιατί είναι απατεώνας. Γιατί το λες έτσι, Χριστιανό? Τι δουλειά κάνει, ξέρεις, ή δεν σε νοιάζει? Ναι, κάτι πουλάει σε γυναίκες, αυτές τον πληρώνουνε και εγώ κάνω τις εγγραφές. Πρέπει να ξέρει και αυτός τι παίρνει. Αυτός να ξέρει τι παίρνει ή οι άλλοι τι παίρνουν? Τι δουλειά, παιδί μου, κάνει? Καλλιντικά. Και σίγα και για ξύπνια. Τι καλλιντικά, βρε. Αυτός πουλάει τις ίδιες τις γυναίκες και αυτές του φέρνουν το μερίδιό του. Τι είναι μαστροπός? Τι είναι, μαραγκός? Εδώ κοίτα. Ματίνα. Κάθε μέρα η Ματίνα του ακουμπάει 350 ευρώ. Τι ασχήμια είναι αυτή που έχει και παίρνει τόσα καλλιντικά. Τι να κάνουμε, βρε Ηλία μου. Με αυτές όμως τις εγγραφές θα πληρώσουμε τη δόση. Να είμαστε κι εμείς. Καλησπέρα. Έλα, μπαμπά μου, πες του τον αγαπάς. Τι να κάνω, να πω εγώ τον αγαπάω αυτόν? Εσύ δεν μου είπες να πάω να τον βρω, να του μιλήσω, να τον αγκαλιάσουμε, να του δώσουμε θάρρος. Αυτόν σου είπα να πας να βρεις τον αδερφό. Τον αδερφό να δώσουμε θάρρος που ήθελε να αυτοκτονήσει, όχι αυτόν. Ποιος θα αυτοκτονήσει? Όχι, Ποιος θα όχι. Ο Κωστής μου θέλει να αυτοκτονήσει το παιδί μου. Το παιδί μου, τι λέτε? Τηλέφωνο, πού είναι το τηλέφωνο? Πού είναι το τηλέφωνο? Εγώ νόμιζα. Είστε καλά, καλέ, τι λέτε τώρα? Το παιδί το είχα καταλάβει εγώ. Χρειάστο τώρα που το παίρνει. Σταμάτα, βρε. Ναι. Ναι, έλα, Κωστή μου. Κωστή μου. Δεν σ' ακούω, παιδάκι μου. Πού είσαι, παιδί μου? Πού? Στον γκάζι. Το κλείσε. Θα βάλει το κεφάλι του στον γκάζι. Ποιο θα βάλει το κεφάλι του, παιδί μου? Στην περιοχή στον γκάζι είναι με τους φίλους του. Πήγε να τα πιει. Του έδωσα και λεφτά με ξεπαράδια. 20 ευρώ του έδωσα. Πολύ κουβαρντιάς είναι ο μπας. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Καμάρι μου. Έλα εδώ. Έμαθα ότι έχεις ένα καταπληκτικό σχέδιο. Ναι. Να αυτοκτονήσεις. Όχι. Να ξέρεις ότι θα σε βοηθήσω εγώ μόλι μου την ψήφισα. Μπα, δεν πας καλά, δεν πας καθόλου καλά. Τι να ψάχνεις τον ησυχό. Εγώ πάω να δω το παιδί μου και θα φύγω. Και εγώ θα φύγω από εδώ μέσα γιατί δεν ξέρουμε τι λέει, μου φαίνεται. Τον αγαπάει, βρε. Το κόβω το κεφάλι μου. Και εγώ το κεφάλι του ήθελα να κόψω, αλλά δεν μ' άφησε η κόρη σου. Λιάκο μου! Παπά! Αγάπη μου! Τι είναι, ρε? Ήρθες να μείνεις εδώ μαζί μας? Ήρθα να δω εσένα, αγάπη μου. Και ο παππούς σ' άφησε? Ο παππούς σε λίγο θα είναι περήφανος για μένα. Θα λέει Περικλής και θα κολλάει το στόμα του. Και πώς θα γίνει αυτό? Με τσιπάκι, με επιφύτηση, με Αλτσχάιμερ? Μπαμπά, πριν κάνεις κάτι θέλω να μου το λες. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνω μια επιχείρηση με 10 ποδηλάτες που θα τρέχουν και θα κάνουν τις δουλειές που δεν μπορούν να κάνουν κάποιοι. Θα πληρώνουν λογαριασμούς, θα πηγαίνουν στο σούπερ μάρκετ. Θα βγάζουν τους σκύλους βόλτα. Αγόρι μου, θα πηγαίνουν πακέτα, δώρα, λουλούδια. Όπα, εντάξει, καταλάβαμε. Με Αλτσχάιμερ. Γιατί βρε μαμά, εγώ μια χαρά το ακούω. Θα πηγαίνουν και χαλβά μυγδαλένιο. Έχω φτιάξει 8 μπολάκια κάτω. Φυσικά. Φαγητό που θα μάθω σιγά σιγά να μαγειρεύω κι εγώ. Ξέρεις, με ζεδάκια, τυροπιτάκια, τυροκανικοπιτάκια. Άστο, αγάπη μου, άστο. Σε είπα αγάπη της. Σε είπα αγάπη της. Το άκουσες, εδώ σε μένα εσύ. Περικλή, από συνήθεια το είπα. Άντε στο καλό, μας τρελάνεις όλους εδώ μέσα. Άντε στο καλό. Δηλαδή εσύ, μαμά, που φωτογραφίζεις με τους και τα αυτιά σου, είσαι πολύ πιο λογική. Ναι. Με τέτοιους γονείς, πάλι καλά που βγήκα ολόκληρη σένα. Πάλι καλά. Τελικά τι θα γίνει? Θα έρθετε να κοιμηθούμε όλοι μαζί στο σπιτάκι μου? Στο τροχοσπιτάκι σου θέλεις να πεις? Ναι. Βρε, άντε. Άντε, γεια. Λιάκο μου, πες γεια στον μπαμπά. Γεια σου, αγάπη. Γεια. Γεια. Μπράβο, μπαμπά. Αυτός, όχι εγώ. Κούριερ χαλβάδων. Λες. Πέστε. Άμα. Αυτή είναι η επιχείρηση. Πω. Τι φτιάχνουν τα χεράκια σου? Κοριτσάρα μου εσύ. Άντε, μπράβο, μόνος.
Δόξα τω Θεώ. Ο Δημήτρης κοιμάται στο κρεβάτι του. Απείρετος και μόνος. Ο Περικλής Όρος έφυγε. Έφυγε. Εδώ κολλάει το δόξα τω Θεώ. Κατερίνα, αυτά τα διπλά βιβλία θέλω να τα δώσει πίσω. Γιατί, βρε Ηλία μου, κάποιος πρέπει να φέρει λεφτά στο σπίτι. Κάποιος, τόσα χρόνια ποιος έφερνε τα λεφτά στο σπίτι? Μαζί και δυο. Εγώ δεν έφερνε λεφτά. Από την τράπεζα τα έφερνες εσύ, όχι από την Μαρίζα και από τη Μόνικα. Αλλάζουν εποχές, Ηλία μου. Όχι όπως τα ξέραμε, όπως μπορούμε. Τόσα λεφτά, αφορολόγητα, αυτός τα έχει βγάλει και έξω. Και όσοι δεν τα βγάζουν έξω, τα φυλάνε στις θηρίδες. Ξέρω εγώ, στην τράπεζα δούλευα. Σου λέω, άξυπνες τώρα κανένα τρελός υπουργός και να αρχίσει να ψάχνει τις καταθέσεις στην Ελβετία, στη Γερμανία, στην Κύπρο. Στα νησιά και να λες. Εκεί να δεις 3 εκατομμύρια. Ενώ εδώ, στο φορολογικό παράδεισο, 1.860 ευρώ. Πού θα τα βρούμε, ρε, κάθε μήνα να τα δίνουμε? Κάτι θα σκεφτούμε, βρε Ηλία μου. Κάτι θα σκεφτούμε. Μην το βάζεις κάτω. Δεν το βάζω κάτω, αγάπη μου. Δεν το βάζω. Θες λίγο έτσι τώρα? Ο Χριστός και η Παναγία, πού τη βρίσκεις τέτοια όρεξη? Άμα δεν θες. Δεν θες, τι θα κάνουμε τώρα? Δεν θες. Θεέ μου. Τι να κάνω, βρε αγάπη μου. Αν δεν νίκιαζα το σπίτι μας, τι θα έτρωγε στην Αγγλία, γκαζόν? Δεν έχει και χόρτα να μαζέψει εκεί. Βρε κοριτσάκι μου, είναι 28 του μηνός και το 700 δεν το βλέπω να έρχεται. Τουλάχιστον εδώ έχω κάπου να μείνω, ένα πιάτο φαΐ. Και μη φανταστείς τώρα τις γλώσσες και τα φιλέτα που τρώγαμε παλιά. Χορταράκια του Θεού, μακαρόνια, Αλλό. Αλλού. Πού είναι οι υπόλοιποι? Ελπιδάκι μου, θα σε κλείσω μισό λεπτό γιατί έχω να απαντήσω το αναπάντητα. Να. Έλα, γεια. Τέτοια ώρα μάλλον στα κρεβάτια τους. Από πάνω δεν έρχεσαι εσύ? Είναι 28 του μηνός σήμερα. Βρε, και τώρα μόλις το έλεγα, 28 του μηνός πάει και αυτός ο μήνας. Ειδοποίησέ του σε παρακαλώ ότι είμαι κάτω και περιμένω τη δόση του δανείου μου. Συγγνώμη. Από πάνω δεν έρχεσαι εσύ, με τον Κωστή δεν κοιμόσουν. Δεν μου χρωστάει μόνο ο Κωστής. Εγώ δάνεισα σε όλη την οικογένεια. Αυτό θα πει εξυπηρέτηση. Ο τοκογλύφος στην κουζίνα σας. Φτιάξε μου έναν καφέ γερμανικό παρακαλώ και ειδοποίησέ του ότι περιμένω. Άμεσα. Γερμανικό καφέ. Τα ακούσαμε κι αυτό. Έλα, σήκω. Ηλία, σήκω. Σήκω. Μέχρι τον ένα του έχει φτάσει στο μάτι μου. Την υδροφόρα φέρε εδώ μπροστά φέρε την άλλη. Τι λες μωρέ, δουλεύεις μες στον ύπνο, σήκω σου λέω. Είναι 28 του μηνός, σήκω. Εντάξει, παιδί μου, κάτσε να πάει 30 και ξύπναμε. Είναι 28 η Γκεστάπο που περιμένει τη δόση της. Γιατί και 28 του άλλου μηνός να πάει, πάλι θα περιμένει γιατί δεν θα έχουμε. Ηλία μου, πρέπει να την καλοπιάσουμε. Θα προβεί σε κυρώσεις. Η κριτική πότε γυρίζει? Δεν ξέρω και δεν τη θέλω μες στα πόδια μου σήμερα. Έλα, σήκω. Τώρα και έβλεπα μια φωτιά στον ύπνο μου, 28 μέτρα ψηλή, εκεί για τα πάντα. Μα παπά, σημαδιακό όνειρο, σημαδιακό. Καλημέρα σας. Η ώρα είναι 9 και 10, είναι 28 του μηνός και κάτω σας περιμένει η τρελή με το πριόνι. Ευχαριστώ. Καλό, Είμαστε όλοι εδώ. Εγώ ναι. Η Αλεξάνδρα λείπει, αλλά πήγε το παιδί της στο σχολείο. Θα έρθει όμως. Ευθύνεται για το χρέος, αλλά λείπει στην πληρωμή. Τέλος πάντων. Όπως όλοι ξέρετε, φαντάζομαι, σήμερα ο μήνας έχει... 9! 28. Α, κρίμα γιατί ο παπάς τραγουδούσε ένα τραγούδι πριν λίγη ώρα. Πώς το έλεγε? Όχι. Α, ναι. Και ο μήνας έχει 9. Γι' αυτό φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Πάντως τυχερή μέρα, Άντζελά μου, Και το 2 και το 8 είναι πολύ ωραία. Στόπν! Νούμερα. Στην τέχνη του αντιπερισπασμού είστε πολύ καλοί οι Έλληνες. Μπράβο. Τώρα όμως θέλω να εισπράξω τη δόση του δανείου μου. 1.860 ευρώ. Τα έχετε? Βεβαίως τα έχουμε. Θα πάει ο Ηλίας να τα πάρει από την τράπεζα. Αλήθεια, εγώ νόμιζα ότι δεν. Εγώ νόμιζα ότι τα είχαμε από χθες. Κανονικά θα έπρεπε να με είχατε ξυπνήσει εσείς για να μου δώσετε τα χρήματά μου. Θα περιμένω όμως στις 12 το μεσημέρι. Πιστεύω είναι αρκετό για να πάει κανείς στην τράπεζα και να γυρίσει, Ένας Γερμανός τουλάχιστον θα προλάβαινε. Εδώ κάνετε οικονομία. Τι πρωινό είναι αυτό? Της παρηγοριάς. Έχω μια ιδέα. Μόλις πεις το ρο, θα σου δώσουμε τη δόση. Ρο.
Άντε βρε, σε πειράζουνε τώρα. Ποιο ρο. Τι ωραία που το πες όμως. Για πες κι άλλες λέξεις με ρο. Δικαστήριο, κατάσχεση. Την κατάσχεση την είπε εξαιρετικά. Α, δεν έχει ρο. Έχει σχέση όμως. Λοιπόν, εγώ πάω στην... Ναι, και εγώ πάω σε αυτήν. Την ίδια δηλαδή. Ναι, κι εγώ. Μου χρωστάς λογοθεραπεία, το ξέρεις, έτσι. Μου χρωστάτε το σπίτι σας, το ξέρεις, Έλα, μικρέ, άσε καφέ, πάμε. Έχουμε να πούμε κάτι αυτό. Ξέρεις, μωρέ, τώρα είναι για τη μουσική κάτι κομμάτι που το... Να σου πω, και εμένα μου χρωστάνε 2 μισθούς. Άμα πάρεις τα δικά σου, πάρ' και τα δικά μου. Ως τις 12. Εμένα και στη μία δεν με πειράζει. Εγώ πάντως ξέρω ότι μια γυναίκα ευχαριστημένη δεν κάνει έτσι σαν ιστερική. Τι θες να πεις, θες να πεις κάτι για μένα, ότι τι, ότι δεν την έχω ευχαριστημένη, ότι τι, ότι δεν είμαι και πολύ άντρας, Ηρεμήστε. Είναι η φύση της έτσι αυτήνης. Τόσο καιρό, ρε, θα έπρεπε να ανοίξεις κάνει αρνάκι, να τρώει από το χέρι σου, να σέρνεται από πίσω σου. Αν δεν ήμουν εγώ να με είχε ερωτευτεί, το σπίτι θα το είχε πάρει τράπεζα και θα έκανε βόλτες τώρα. Αγόρι μου, εκεί θα φανεί η μαγιά σου. Να την κάνεις αληφή στο ψωμί σου, να στα δώσει όλα, να μας χαρίσει τα λεφτά. Και τι να κάνω, να αρχίσω να παίζω κι εγώ μαζί της, αγόρασε και πουλά. Ξεφύγαμε από το ζητούμενο νομίζω. Ναι, αυτό σε πείραξε σένα. Αν μάθαινες κι εσύ να παίζεις κάτι σωστά, τώρα το μυαλό της δεν θα ήταν απασχολημένο με τις δόσεις μας. Ξέρω πάρα πολύ καλά να παίζω αυτά που χρειάζεται. Και δεν τα παίζω με τη γυναίκα σου. Σου έμαθα το ρο, Ηρεμήστε! Πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Πρέπει να είμαστε σαν μια γροθιά για να αντιμετωπίσουμε τη δόση. Έχει κανείς καμιά ιδέα πώς γίνεται αυτό? Και πέστε μου κάτι, η Αλεξάνδρα πού είναι? Τι θες την Αλεξάνδρα, να κάνει κι άλλο χαλβά? Βρε παιδιά, σκεφτείτε εσείς που... Τι να πω, που έχετε μυαλό να πω. Τέλος πάντων, ας το πω. Σκεφτείτε με ό,τι έχετε, τέλος πάντων. Τι μωρό είναι αυτό εδώ. Αχ, μωρό μου. Καλά, το ξέρω. Μόλις έφαγα αυτούς τους χαλβάδες, λέω αυτό το μωρό με πεθύμισε. Μην μιλάς και θα μετανιώσω. Μην μιλάς. Τι? Να το μάθει μπαμπάς. Ποιος μπαμπάς? Θα πάθει κεφαλικό. Ναι. Μην μιλάς. Φίλα μου. Φίλα μου. Έλα. Τράβα. Εμένα ο πατέρας μου ήταν αντάρτης στην αντίσταση και εγώ που κατάντησα. Συνεργάτης των Γερμανών. Δεν έχει άλλο, μέχρι εδώ πάει. Ευθεία. Ευθεία το έχω. Μάλιστα. Λέω να το χωρίσω σε γκαρσονιέρες των 30 τετραγωνικών και να το νοικιάζω σε φοιτητές. Πολύ καλή επένδυση. Φοιτητές, στα βόρεια προάστια. Yeah. Όχι, βρε συνεργείο αυτοκινήτων να ανοίξεις. Δεν μου λες, να σου πω. Γιατί δεν το νοικιάζεις βρε σε 2 ζευγάρια να μου δώσεις και εμένα τα χρωστούμενα? Να μάθεις να διεκδικείς μόνη σου. Τι λες μωρή Deutsche Welle. Γεια. Σύλλογος έγινε για χάρη σας. Ας το σήμερα. Λουκία, παιδί μου, δεν έχεις δουλειά? Πολλές, πολλές. Πάμε για καφέ. Αργότερα. Αργότερα από τι? Τώρα παίρνω τα μέτρα μου. Και τα δικά σας. Ναι. Κοίτα να δεις τι γίνεται. Μέχρι να μετρήσεις, να κάνεις μήνυση, να μας καλέσει ο ανακριτής, να μας παραπέμψει σε δίκη, να γίνει δίκη, προλαβαίνουμε να πιούμε ένα καφέ μαζί. Αυτό πώς το καταφέρνετε? Λεφτά δεν έχετε. Δουλειά δεν έχετε. Όλο έξω για καφεδάκι είστε. Γι' αυτό βρε χαζό. Αν είχαμε δουλειά θα τρέχαμε στη δουλειά μας, όχι στα καφέ. Έλα, πάμε. Τέλος πάντων. Εσύ να μετρήσεις και το πάνω όροφο. Α! Μέτρα και πόσα είναι τα ψάρια. Είμαι Γερμανίδα, εγώ δεν αλλάζω γνώμη. Ναι. Α, έλα Άννα μου. Όχι, όχι, δεν είναι εδώ, μόλις έφυγε ο Ανδρούλης σου. Μην το πάρεις το κινητό, είναι σε αποστολή διάσωσης. Αποστολή διάσωσης σπιτιού. Αδερφούλη, μπορεί εσύ να είσαι ο έξυπνος και ο άντρας, αλλά εγώ θα πάω αύριο το πρωί στη δουλειά. Να μπω. Σύνθημα. Μπαρμπα. Εμπάρε. Στο σχολείο μας είπανε τι θέλουμε να γίνουμε όταν μεγαλώσουμε. Και εσύ τι είπες, ρε? Ότι θέλω να γίνω σαν και σένα. Σαν και εμένα. Σαν και σένα, ναι. Μπράβο ρε αγόρι μου. Μπράβο ρε σποράκο μου. Να ρε και να σπίξω στην κρίση εδώ μέσα και δεν του με ακούει κανένας. Να σου πω όμως ρε Λιάκο, όταν λες σαν και εμένα τι εννοείς? Γκόμενος με απλώς γκόμενα.
Ωχ, Θεέ μου. Ηλία μικρέ, αυτό δεν είναι δουλειά. Αυτό είναι ταλέντο. Όχι ταλέντο, λειτουργήμα. Έλα. Έμπα μας. Παλουκό σου. Βλέπε το θείο. Και σε πόσες ρήμες είσαι πλούσιος? Άρε μπαγασάκ, όλα θες να τα μαθαίνεις. Κανονικά το χρεώνω το ιδιαίτερο, αλλά εσένα θα το κάνω τζάμπα. Της εντυπωσιάζεις. Εγώ την Άντζελα τη γνώρισα στην Κεφαλονιά. Είχα πάει με μια παλιοπαρέα για καταδύσεις, με είδε με τη στολή και εντυπωσιάστηκε. Τι έπαθε η φωνή μου, ρε? Εντάξει, του διόρθωσα. Με αυτή τη στολή, είσαι σίγουρος? Ναι ρε, με αυτή τη στολή είμαι σίγουρος. Ηλία μικρέ, μάθε τέχνη άστινε. Ξέρεις τι θα κάνω εγώ με αυτήν εδώ τη στολή? Για πες. Καταρχήν θα τη λαδώσω γιατί είναι λίγο σκρίζε. Θα σώσω την οικογένεια. Θα εντυπωσιάσω την Άντζελα και θα της δώσω πίσω σαν άντρας όλα όσα μας δάνεισε. Και τι, θα πας ψευδοφεκό? Θα πάω σε ένα αχθιοτροφείο. Έχει ένα εδώ κοντά στο Λαύριο που εκτρέφουν οι τσιπούρες. Και ζητάνε δίτες γιατί αυτές οι τσιπούρες λέει είναι λίγο λέμαργες και τρώνε τα πλέγματα. Και μάντεψε. Για πες. Διώξανε τον Πακιστανό που πήγαινε εκεί τα επιδιόρθωνε. Και τι, θα πάω εσένα, θα κάνεις τον Πακιστανό? Όχι, ρε, ποιο Πακιστανό να κάνω, καρναβάλια έχουμε. Θα πάω εκεί πέρα και μάλιστα εμένα θα μου δούνε και μπουκάλες. Αυτού δεν του δίνανε. Άργησαν. Τι κάνουν τόσες ώρες? Ο μόνος που μπορεί να την πείσει αυτή να μας κάνει μήνυση είναι ο Δημήτρης. Ο τρόπος με ανησυχεί. Ηλία, διαλύεται η οικογένειά μας και εσύ πίνεις καφέ. Η Αλεξάνδρα που έχει φύγει από το μεσημέρι, μπορείς να μου πεις που γυρνάει? Γιατί αυτοί από πότε έχουν φύγει? Αυτοί να το δεις. Θα τα βάλει να σκοτωθούν τα δύο αδέρφια. Εκεί τι θες να κάνω εγώ, ρε Κατερίνα? Κάτσε να δούμε τι θα γίνει πρώτα. Έλα λίγο ήσυχα, βλέπω ταινία, σεβαστείτε το. Μαμά, μπαμπά. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι ντύθηκες, παιδί μου? Ήρθα να σας πω ότι βρήκα δουλειά και δεν χρειάζεται να στεναχωριέστε άλλο. Έλα, κάτσε. Κάτσε να μας τα πεις. Δεν μπορώ, θέλει να δω με στολή. Άρχισε να τα χάνει αυτός, άστα. Έχω έναν φίλο που δουλεύει σε ένα εχθιοτροφείο. Και εσύ, αγόρι μου, τι πας να κάνεις, το Σαργό? Όχι, το Δίτη. Μπαμπά, δεν τα ξέρεις όλα, εντάξει? Δεν τα ξέρεις όλα. Η Άντζελα θα το εκτιμήσει. Βέβαια, αν δεν εκτιμήσει αυτό η Άντζελα, τι θα εκτιμήσει? Να σας πω, ξέρετε που είναι η Άντζελα? Την παίρνω στο κινητό και δεν το σηκώνει. Αυτά είναι. Αυτά είναι, δεν το σηκώνει. Και τι θες να κάνω, ρε Κατερίνα? Τόσα λεφτά μας έχει δώσει, ό,τι γουστάρει κάνει. Άμα δεν είχαμε τα λεφτά, της έπρεπε να κλέψω τράπεζα. Το οποίο δεν είναι κακή ιδέα παρεμπιπτόντως. Όλοι μας κλέβουν, από κάπου πρέπει να ξεπληρώσουμε. Όχι, δεν είναι καθόλου κακή ιδέα.